Χαίρετε και καλώς ήρθατε στο Art's Art The Ranch. Είμαι ο Βασίλης Μπουρντένας και παρέα εδώ με την Τζόση θα σας δείξουμε τα επόμενα βήματα της ασκήσης του groundwork ή της ασκήσης εδάφους. Στο προηγούμενο μας βίντεο σας είχαμε δείξει πώς να κάνετε τα καπούλια, το οποίο είναι ο κινητήρας του αλόγου όπως έχουμε πει, και το επόμενό μας βήμα είναι να κάνουμε σειραγώγηση. Στη σειραγώγηση δεν μας ενδιαφέρει η ταχύτητα την οποία θα έχει το άλογο, μας ενδιαφέρει να πηγαίνει προς την κατεύθυνση την οποία του δείχνουμε. Όπως έχουμε πει, έχουμε δύο άλογα. Έχουμε το αριστερό άλογο και το δεξί άλογο. Οπότε ό,τι κάνουμε από την μία πλευρά του αλόγου θα πρέπει να το κάνουμε και από την άλλη πλευρά του αλόγου. Τα άλογα, όπως και εμείς οι ίδιοι, έχουμε μία κακή πλευρά, έτσι. Οπότε στην κακή τους πλευρά θα πρέπει να είμαστε λίγο πιο υπομονετικοί για να μπορέσουμε να έχουμε το αποτέλεσμα το οποίο θέλουμε. Δεν ξεκινάτε έτσι κι αλλιώς να χτίζετε τη σχέση σας με το άλογό σας εάν δεν έχετε υπομονή. Απλά βήμα-βήμα τι κάνουμε, αυξάνουμε και εμείς την δική μας υπομονή για να μπορέσουμε να έχουμε το αποτέλεσμα το οποίο θέλουμε. Τώρα εδώ με την Τζόση θα σας δείξουμε πώς γίνεται η σειραγώγηση. Τα εργαλεία τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε για τη σειραγώγηση είναι το εκπαιδευτικό καπίστρι, το εκπαιδευτικό σκοινί και το μαστίγιο. Ξεκινάμε, ρίχνουμε το σκοινί στο έδαφος. Τώρα θα διαλέξουμε από ποια κατεύθυνση πρώτα θα πάμε. Εγώ θα ξεκινήσω να πηγαίνω αριστερόστροφα το άλογο. Ωραία. Οπότε στο αριστερό μου χέρι κρατάμε το σκοινί, στο δεξί μας χέρι κρατάμε το μαστίγιο. Έχω αφήσει το επιθυμητό σκοινί το οποίο θα χρειαστώ για να ξεκινήσει το άλογο να έχουμε έναν κύκλο. Κάθομαι στα πλάγια κοιτάζοντας την Τζόση και λέω στην Τζόση στην αριστερή της πλευρά ότι Τζόση θέλω να πηγαίνεις αριστερόστροφα. Τώρα το σκοινί το κρατάμε με έναν τρόπο ούτως ώστε να μην χρειαστεί να σφίξει το σκοινί στο χέρι μας και να είναι και ελαφρύ για το άλογο. Θα σας δείξω μετά πώς πηγαίνει το σκοινί και πώς το κρατάμε. Για την ώρα όμως έχουμε να σας δείξουμε τη σειραγώγηση. Ωραία. Κρατάω εγώ το σκοινί, είμαι στο ύψος του ώμου, ωραία, και λέω στην Τζόση, Τζόση θέλω να πας αριστερόστροφα. Ωραία. Και θα την δείξω την κατεύθυνση, κάνοντας και το κλικ το προειδοποιητικό. Μπράβο. Την ώρα που ξεκινάει λέμε μπράβο για να καταλάβει το άλογο ότι αυτό που έκανε είναι και σωστό. Επιβραβεύουμε το άλογο στην κάθε του προσπάθεια. Ωραία. Δεν με ενδιαφέρει άμα πηγαίνει βάδιν, άμα πηγαίνει τρότ, άμα πηγαίνει καλπασμό. Εμένα με ενδιαφέρει για αρχή να πηγαίνει στην κατεύθυνση την οποία ζητάω. Τώρα, από τη στιγμή που ξεκίνησε το άλογο να περπατάει γύρω-γύρω, κάπως πρέπει και να σταματήσει. Λοιπόν, υπάρχουν δύο τρόποι για να σταματήσει στο σειραγωγέα. Το ένα είναι με καπούλια και το άλλο είναι με ακινητοποίηση. Ωραία. Εμείς σήμερα θα σας δείξουμε και τους δύο τρόπους. Πρώτα όμως θα ξεκινήσετε με τα καπούλια που είναι και πιο εύκολο και σας είναι και πιο φρέσκο γιατί το κάνατε και στο προηγούμενο βίντεο. Λοιπόν, είμαστε στο ύψος του ώμου πάντα, ωραία, και εγώ ξαφνικά όπως πηγαίνει το άλογο κοιτάζω μία τα καπούλια της και τη λέω καπούλια και τα δείχνω. Και έρχεται το άλογο και σταματάει μπροστά μου και έχει δύο μάτια. Θα σας το δείξουμε 2-3 φορές για να καταλάβετε πώς γίνεται. Ωραία. Με το που σταματάει το άλογο και έχω την προσοχή της, με το μαστίγιο το οποίο έδειξα τα καπούλια, χαϊδεύω την πλευρά του αλόγου την οποία δουλεύαμε. Οπότε την αριστερή πλευρά του αλόγου. Ωραία. Είμαι μπροστά της, όπως λέτε το αριστερό μου πόδι έμεινε στο κέντρο του άξονα, χαϊδεύω το άλογο και επιστρέφω στη θέση μου. Όταν κάνουμε σειραγώγηση, σκεφτείτε ότι είναι ένας κύκλος αυτό που κάνουμε, έτσι. Εμείς είμαστε το κέντρο του κύκλου. Οπότε το ένα μας από τα δύο πόδια πρέπει να μείνει ακίνητο. Τώρα πάμε αριστερόστροφα. Το αριστερό μας το πόδι πρέπει να μείνει ακίνητο. Βέβαια αυτό είναι το επιθυμητό. Στην αρχή, μέχρι το άλογο να μάθει να το κάνει αυτό, ίσως χρειάζεται να μετακινούμαστε λίγο. Ωραία. Λοιπόν, τώρα είμαι μπροστά από την Τζόση όπως σταματήσαμε και θα την ξαναδείξω την αριστερή της κατεύθυνση. Από εκεί, Τζόση. Μπράβο. Τώρα, ποια είναι η ασφαλότερη θέση η οποία πρέπει να έχουμε. Το μαστίγιο το οποίο χρησιμοποιούμε, όπως έχουμε πει, είναι από ένα κομμάτι σκληρός τέλεχος. Αυτό το σκληρό τέλεχος θα πρέπει
να είναι το όριο του κύκλου. Δηλαδή, άμα έρθει το άλογο πιο κοντά από εμάς, το σηκώνουμε για να μην έρθει πιο κοντά από αυτόν τον κύκλο. Ωραία. Τώρα, θα ξαναζητήσω καπούλια από την Τζόση. Είμαι στο κέντρο, στον ώμο της, θα σας το δείξω έναν κύκλο πρώτα. Βλέπετε σε ποιο ύψος είμαι εγώ. Ωραία. Γι' αυτό έκανα ένα ολόκληρο κύκλο. Και τώρα το δεξί μου χέρι θα πάει στα καπούλια. Τάκ. Σταματάει το άλογο και μετά εγώ επιστρέφω στη θέση μου. Και είμαι μπροστά από την Τζόση. Μπράβο. Και χαϊδεύω. Τώρα έρχομαι και χαϊδεύω όλο το άλογο. Αλλά τι γίνεται, με το που τελειώσω το χάδι, εγώ ξαναεπιστρέφω εκεί που ήμουνα. Την ώρα που το κάνω αυτό, την ώρα που κοιτάζουμε το άλογο απαγορεύεται να έρθει προς τα εμάς. Γιατί κάθε βήμα που κάνει προς τα εμάς είναι ένδειξη ιεραρχίας. Ωραία. Το οποίο το εξηγήσαμε στα προηγούμενα βίντεο και θα τα πούμε και θα τα πούμε και θα τα πούμε πάρα πολλές φορές. Γιατί η προτεραιότητά μας είναι η ασφάλειά μας και η σωστή συνεργασία με το άλογο. Ωραία. Τώρα, θα σας δείξουμε το επόμενο βήμα, πώς να σταματάτε το άλογο σας στο σειραγωγέα, που είναι η ακινητοποίηση. Αυτό το κάνουμε με τη λέξη wow. Τώρα ο καθένας, αυτά είναι για την αρχή, έτσι. Ο καθένας μετά μπορεί να χρησιμοποιήσει τι τον αρέσει πιο καλά, τι αισθάνεται πιο άνετα αυτός. Αλλά να θυμάστε ότι χρησιμοποιούμε συγκεκριμένες εντολές για να είναι πιο ξεκάθαρο και το άλογο. Δηλαδή δεν θα ζητήσω το wow για να κόψει απλά ταχύτητα. Το wow το ζητάμε μόνο για ακινητοποίηση. Ωραία. Οπότε όταν πηγαίνει τρότ και θέλουμε να πάει βάδιν, δεν θα πω το άλογο wow, γιατί εκείνη την ώρα του έρχεται το άλογο να κινητοποιηθεί, όχι να πάει βάδιν. Γι' αυτό θα πρέπει να είστε ξεκάθαροι στις εντολές που δίνετε στο άλογο σας. Ωραία. Λοιπόν, ξαναχαϊδεύω την Τζόση με το δεξί μου χέρι, γιατί με αυτό την πίεσα, και έρχομαι μπροστά της πάλι και την ξαναλέμε να περπατήσει. Από εκεί, Τζόση. Μπράβο. Στην αρχή, καλά θα είναι την ακινητοποίηση να την κάνετε κοντά στην περίφραξη. Θα σας βοηθήσει πάρα πολύ, γιατί βοηθάει το άλογο να μην γυρίσει τα καπούλια του. Εάν το κάνετε αυτό πολλές φορές με τα καπούλια, το άλογο μετά μαθαίνει με το που πείτε να σταματήσει, να γυρίσει τα καπούλια. Ενώ όταν είναι η περίφραξη κοντά, εκμεταλλευόμαστε την περίφραξη και το άλογο δεν το αφήνουμε να γυρίσει προς τα μέσα. Ωραία. Θα σας το δείξω στην περίφραξη. Wow. Βλέπετε, στο wow θέλουμε το άλογο να σταματήσει πάνω στον κύκλο. Δηλαδή, όπως πήγαινε, κρακ, να σταματήσει, να μείνει ακίνητη. Δεν θέλουμε να αρχίσει να γυρνάει τα καπούλια της και να μας κοιτάζει. Ωραία. Λοιπόν, ξαναξεκινάω εγώ, πάω εκεί που ήμουνα, χαϊδεύω το άλογο, γιατί δεν θέλουμε τώρα δύο μάτια, έχουμε ζητήσει ακινητοποίηση, και όπως είναι τη λέμε πάλι βήμα μπροστά. Πάμε. Ωραία. Τώρα, όταν κάνουμε σειραγωγέα, θέλουμε το άλογο, όλο το σώμα να έχει μία κάμψη προς τα εμάς. Όπως πηγαίνει ο κύκλος. Δεν θέλουμε το άλογο να έχει το λαιμό του προς τα έξω. Γιατί σημαίνει ότι την προσοχή του την έχει προς τα έξω. Γι' αυτό τι κάνουμε, πολλές φορές τραβάμε λίγο το σκηνή προς τα εμάς, για να λέμε το άλογο θέλουμε το λαιμό προς τα εμάς. Για να πάμε και λίγο πιο γρήγορα. Ωραία. Πηγαίνει βηματισμό σε τρότ. Και στο τρότ θα τη ζητήσω πάλι λίγο τα καπούλια. Μπράβο. Και ξαναχαϊδεύουμε. Μπράβο. Καλά θα είναι όταν κάνετε σειραγώγηση να αφήνετε το άλογο να κάνει κάποιους κύκλους για να το καταλάβει σαν άσκηση. Μην με το άλογο που κάνει έναν κύκλο ζητάτε εντολή. Καλά θα είναι να κάνει 3 κύκλους, 4 κύκλους, 5 κύκλους. Δηλαδή, μην με το που ξεκινάει κάνετε καπούλια, με το που ξεκινάει κάνετε wow. Να αφήνετε το άλογο να κάνει την άσκηση κανονικότατα. Ωραία. Για να κάνουμε λίγο βάδιν τώρα. Μπράβο. Ωραία. Τώρα θα τη ζητήσουμε λίγο τρότ. Πώς ζητάμε λίγο τρότ την ώρα που περπατάει το άλογο? Θα ξαναδείξω κατεύθυνση και θα κάνω διπλό κλικ. Ωραιότατα. Ένα άλλο πρόβλημα που συχνά συναντάμε είναι πώς από το τρότ να πάμε στο βάδιν.
Ωραία. Στο βάδιν θα πάμε κουνώντας τώρα το σκοινί δεξιά-αριστερά. Παπ, είναι το φρένο μας. Και πήγε βάδιν. Ωραία. Ξανά. Να το δείτε λίγο πιο καλά. Για πάμε λίγο τροτάκι. Ωραία. Ξεκινάω τώρα, θα κουνάω το σκοινί λίγο δεξιά-αριστερά για να το δείτε. Μπράβο. Μπράβο. Ωραιότατα. Και θα την πούμε τώρα να σταματήσει. Wow. Μπράβο. Μπράβο. Αυτό θα το κάνετε και από την αριστερή της πλευρά και από τη δεξιά της πλευρά. Εμείς δεν θα το κάνουμε τώρα για να μην σας τρώμε το χρόνο, για να σας δείξουμε και τα επόμενά μας βιντεάκια. Χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε. Για οποιαδήποτε ερώτηση έχετε ή απορία, θα είμαστε εδώ με την Τζόση να σας τη λύσουμε και θα σας τα δείξουμε αυτά και είπαμε και με ένα άλογο τα οποία δεν τα γνωρίζει αυτά. Χάρηκα πάρα πολύ. Σύντομα κοντά σας με ακόμα ένα βιντεάκι στο οποίο θα σας δείξουμε αλλαγή κατεύθυνσης και ρηταγώγηση, δηλαδή είναι να μας ακολουθάει το άλογο και το ένα ίνιο. Αυτά θα τα δείτε σύντομα στο επόμενο μας βιντεάκι. Από την Arts at the Ranch, να έχετε μια όμορφη ημέρα. Να είστε καλά.